τα συναισθήματά μου είναι λίγο ανάμεικτα, διότι καταρχήν δεν το περίμενα να φύγω τόσο γρήγορα. Βγήκα προτινόμενος διότι θεωρώ δεν πρόλαβα να δεθώ τόσο γρήγορα με την ομάδα. Η ομάδα όταν μπήκα ήταν σε μια κατάσταση τοπάθειας, πεσμένη, ψυχολογικά πάρα πολύ χάλια. Προσπάθησα με αυτό το γέλιο που έχω τη χαρά να τους ανεβάσω λίγο ψυχολογικά, αλλά αυτό αποδείχτηκε μπούμεραν, διότι αντί να τους ανεβάσω εγώ, με τράβηξαν αυτοί προς τα κάτω. Από το νησί θα μου λείψουν τα πάντα, δηλαδή από τη θάλασσα, από το εξοχικό που έλεγα εγώ, από το τζάκι, από τις καρύδες, από τα πάντα όλα και κυρίως τα παιδιά. Δηλαδή τις τελευταίες 3-4 ημέρες πραγματικά φτιάξαμε κάτι υπέροχο μεταξύ μας. Γελούσαμε, μιλούσαμε, παίζαμε, αρχίζαμε να δενόμαστε. Εκεί που άρχισε να δένει το γλυκό και εγώ ήμουν το κερασάκι στην τούρτα, όπως μου λέγανε, εκεί πέρα κάποιος έσβρωξε την τούρτα, έπεσε κάτω και χάλασε. Με όλα τα παιδιά ήμουν πιο κοντά, αλλά πιο έτσι λίγο που κάναμε παρέα με τον Ορέστη που είναι και Θεσσαλονικιός κι αυτός και να του πω να σταματήσει να μιλάει σαν πολιτικός, να είναι ο εαυτός του. Ο νικητής του Survivor θεωρώ ότι θα γίνει κόντρα μεταξύ Γιώργου και Μάριου, Αγγελόπουλος και Κύπριος. Εκεί θα κρυφθούν όλα και ελπίζω να το πάρει ο Μάριος γιατί το αξίζει. Πραγματικά όταν φεύγεις από αυτό το κομμάτι είναι σαν ένα όνειρο που έχεις ζήσει. Είναι κάτι εξωπραγματικό. Όλες οι στιγμές ήταν υπέροχες και κακές και καλές. Θα μου μείνουν και πιστεύω θα με αλλάξει έναν άνθρωπο. Σίγουρα.